μην αλλάζεις τίποτα. Εγώ έτσι σε ρωτάω. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μόνο μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου μόνο μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου φαντάρα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μόνο μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου, η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μαέστρο είσαι εσύ. Πάμε! Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Μόνο μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλες. Δεν το βλέπετε από εκεί. Γελάει ο Μπάτζιος. Μόνο μου είσαι εσύ. Καλά κοιμάσαι. Μόνο μου είσαι. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μόνο μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου μόνο μου είσαι εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το παλέτο μας. Δυσκολευτεί. Περιμένουμε λίγο το λοχαγό τον Καραγιάννη να έρθει, έχει και μικρά πόδια να βγει αυτός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν λίγο κουραστικό το ταξίδι, αλλά ήξερα ότι έπρεπε να έρθω. Θέλω να πω ότι είναι μεγάλη τιμή για μένα που βρίσκομαι σήμερα εδώ στην εκδήλωση αυτή του σώματος, αλλά είναι και για το σώμα μεγάλη τιμή. 1 εκατομμύριο ζήτησα. Μου είναι το σώμα μεγάλη τιμή για μας, δεν μπορούμε να τα δώσουμε. Λέω τι να κάνω, εγώ τώρα πουλάω, τώρα θα τα πάρω. Τέλος πάντων εκεί τα βολέψαμε, μου λέει ο στρατηγός να το κάνουμε 800.000, μου λέει δεν έχουμε, λέει στρατός είμαστε. Λέω στρατηγέ μου, αρέσω, έχω πέραση. Βγάλει λίγο το βάθος ρε μεγάλη, δεν πατώνω εδώ. Λέω αρέσω, μου λέει και 800 πολλά είναι να το κάνουμε 600.000, λέω στρατηγέ μου, εντάξει ξέρω ότι έχετε προβλήματα, αλλά λεφτά υπάρχουν. Τώρα, έτσι δεν είναι. Από εδώ από εκεί, 400, τελικά με έψησε 22.000. Ναι, και μία άδεια τιμητική, εντάξει. Άκου όμως, μου έδωσε άδεια 30 μέρες και μου έδωσε μία μέρα οδηπορικά. Τι να την κάνω τη μία μέρα, πού να πάω ας πούμε. Τέλος πάντων, λέω δεν πειράζει. Θα πάω για την ταξίαρχο, λέω επειδή ταξιτζής εγώ, ταξίαρχος εκείνος. Την ίδια ρίζα έχουμε. Και φόρεσα και τα καλά μου και ήρθα, κουστούμάκι, βέβαια εντάξει το παντελόνι είναι λίγο καμπάνα, είναι άλλη μόδα, άκου θόρυβο όμως. Στο τέλος είπαμε. Τόσα λεφτά έδωσα, να φανεί τουλάχιστον. Ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν με φιλήσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ένα θερμό χειροκρότημα. Εδώ, τη βλέπετε. Δύση του 309. Το τι τράβηξα για να το βάλω έτσι, να το φτιάξω έτσι, το είχα μέσα στο θάλαμο και πάω να ντυθώ και βλέπω το Χουσεΐν. Έχει κάτσει πάνω και καπνίζει. Τρελάθηκα εγώ,
Με πιάνει το μανιάτικό μου, εγώ είμαι από την Κόρινθο, αλλά... Ναι, έτσι το αντρικό μου. Δεν είχε ξανακούσει μανιάτη από την Κόρινθο να φωνάζει έτσι αντρικά. Και δώστε εγώ, τη στιρέλα, τη στιρέλα. Ευτυχώς βρήκαμε εκεί μια στιρέλα. Το κάναμε και ήρθε GG. Και λέω ευτυχώς Παναγία μου που υπάρχει και ο Βασίλειος Κωστέτσος και έχουμε και τη στιρέλα, γιατί χωρίς Κωστέτσο πού στιρέλα, πού. Γελάτε. Μάθατε το άλλο, γιατί χάλασε ο γάμος του με την Πούπου, Σας το πω εγώ εδώ. Τελευταία μέρα τσακωθήκανε ποιος θα φορέσει τον ηφικό. Δεν ξέρω πώς της ήρθε της Μαρίνας, ενώ το είχαν κανονίσει ρε παιδί μου, να το φορέσει αυτή. Τέλος πάντων, τώρα εμείς κάνουμε πλάκα, γελάμε εδώ. Ο άνθρωπος έχει προβλήματα. Του ήρθε χαρτί να πάει φαντάρος. Τον πήρανε στις Αμαζόνες επάνω ψηλά. Πάντως πέρα από αυτά... Α, παπουτσάκι δεν είπα, Τελευταία λέξη της μόδας. Αυτή τη λέξη επί μόδα και πέθανε. Καλτσάκι. Η κάλτσα του φαντάρου. Πάντως θέλω να πω ότι σας οφείλω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί χάρη στην αγάπη σας βρίσκομαι σήμερα εδώ που βρίσκομαι. Ωραία, τάκα. Γιατί όπως ξέρετε όλοι πολύ καλά, εγώ ξεκίνησα από πολύ χαμηλά και έμεινα εκεί. Ναι, από το ταξί. Ήρθε η εκπομπή το ταξί που με ανέδειξε και όλοι εσείς την αγαπήσατε. Τη βάλατε μέσα στο σπίτι σας, εκεί στο σαλόνι δίπλα στο σύνθετο. Και έφτασα εδώ, εγώ εδώ που έφτασα. Και αναγκαστικά άλλαξα πορεία στην καριέρα μου, έγινα ηθοποιός, ενώ ξέρετε πολύ καλά ότι είχα ξεκινήσει να γίνω μοντέλο. Τι γελάτε, κάτσε. Τι. Με έχετε δει εμένα με παντελόνι φιδέ, σαν του Μαζονάκη. Όταν λέω φιδέ δεν εννοώ από φίδι, από φιδέ κανονικό. Τα φτιάχνουμε εδώ στο νοσοκομείο. Ναι. Και δεν τρώει ένας άρρωστος το φιδέ και παίρνει κομματάκι και φτιάχνει παντελόνια, ξέρεις, πουκάμισα. Αύριο περιμένω ένα σακάκι από κοτόπουλο. Αλλά το είπα να μην βάλει στήθος και μπούτι, γιατί θα είμαι όλη μέρα στον παλαμούτι, ξέρεις. Τι να κάνω κι έτσι. Είναι φυσικό, μια που έφτασα εδώ που έφτασα, να έχω επιτυχία στο ωραίο φίλο, να αρέσω πολύ. Είναι και η γυναίκα μου εδώ βέβαια, εντάξει. Ακούει, αλλά τι να κάνω, τα ξέρετε, τα λέω κάθε μέρα. Ξέρετε πως την παντρεύτηκα, δεν ήθελα, έτσι όπως είναι δηλαδή. Μου την έφερε μια θεία μου, είχαμε βάλει μια αγγελία εμείς, ότι παντρεύομαι, δεν απάντησε κανείς. Μου έφερε η θεία μου την κοπέλα αυτή, μου λέει πάρε θεία είναι χάλια, τι να την κάνω. Μου λέει πάρ την, έχει καλή ψυχή. Τι να την κάνω την ψυχή ρε θεία, ο χάρος είμαι. Τέλος πάντων από εδώ και από εκεί με παντρέψανε, με τυλίξανε. Αλλά είχα κι εγώ τις επιτυχίες μου. Και είναι γνωστή η ιστορία μου με τη μία και μοναδική ωραία γυναίκα της Ελλάδος, την Άννα Μαρία Λογοθέτη. Το θέμα είναι πως τη γνώρισα την Άννα Μαρία Λογοθέτη. Ήτανε καλοκαίρι, στα Ιωάννινα. Έχω πάει στο μουσείο με τα κέρινα ομοιώματα, να ανάψω ένα κεράκι. Και βγαίνοντας, βλέπω απέναντι, μέσα σε ένα μάξι κάμπριο, την Άννα Μαρία, με ένα μπουφάν δερμάτινο, ανοιχτό εδώ μπροστά, να μου αναποσβήνει τα φώτα. Λέω εγώ τώρα σιγά μην ασχοληθώ με την Άννα Μαρία. Εκεί αυτή, για μια ώρα, τα φώτα. Καλά λέω εγώ τώρα σιγά μην ασχοληθώ με την Άννα Μαρία. Εκεί αυτή, καλά. Από το πολύ σκατουρήθηκα. Πάω πίσω από ένα δέντρο, κατουράω, ξαναβγαίνω και χαμηλά. Σε βάλουν εκεί πέρα ψηλά και παίζεις ψηλά και χαμηλά. Εκεί, τα φώτα αυτή, για κάνα 2 ώρες. Τελικά τα κάψε η μαλάκο. Συγγνώμη για το τάκαψε, αλλά ξέφυγε. Με πλησιάζει και μου λέει, αγοράκι μου, θα μου αλλάξεις τα φώτα. Εγώ τώρα το κατάλαβα το υπονοούμενο. Και όπως την είδα έτσι με τον μπουφάν το ανοιχτό εδώ μπροστά, την πηγαίνω πιο κάτω και της τραβάω 2 μανίκια και της το κάνω γυλαίκο. ΣΥΡΙΖΑ από εδώ.
Δεν έχει μάνα σου πατέρα σου. Άμα εμένα μου αρέσει μια γυναίκα, τη τραβάω 2 μανίκια και τη το κάνω γυλαίκο. Τέλος πάντων, εκείνη την περίοδο η Άννα Μαρία είχε προβλήματα. Και εντάξει, έρχεται να τα πω σε εσάς, ας τα ακούνε κι άλλοι. Έβγαζε δίσκο. Ο δίσκος όμως καθυστερούσε να κυκλοφορήσει, γιατί αυτή ήθελε σόνι και καλά να βάλει φωτογραφία εξώφυλλο μπούστο. Πού να χωρέσει τώρα ένας δίσκος τόσος, τον μπούστο της Άννας Μαρίας. Τελικά βρέθηκε λύση, έκαναν το δίσκο διπλό, έβαλαν το ένα βυζί στον ένα δίσκο, το άλλο βυζί στον άλλο και δώσαν δώρο και ένα CD με τις ρόγες. Ναι. Φοβερό αυτό το πράγμα, η οποία είχε δηλώσει το φοβερό. Όταν ήμουν μικρή, λέει, με είχε δαγκώσει ένα σκυλί στο βυζί και φοβόμουν το βυζί μου δεν θα μεγαλώσει. Τελικά δεν μεγαλώσει το σκυλί. Ναι. Και βιάστηκαν να την κατηγορήσουν και καλά να κάνει η Άννα Μαρία. Και λέω γιατί να με κάνει. Έχει φοβερή μουσική παιδεία. Τη ρώτησαν, σ' αρέσει ο Θεοδωράκης. Τη ρώτησαν, σ' αρέσει ο Θεοδωράκης. Και είπε το επίθετό του. Εντάξει, πού να ξέρει έγινε. Μετά τη ρώτησαν, σ' αρέσει ο Καραγιάννης. Λέει ποιος ο λοχαγός στην Κοζάνη. Τον ήξερε. Ποιος ξέρει τι είχε κάνει. Ο λοχαγός ήταν μικρός. Όχι ότι μεγάλωσε. Απλά έβαλε μουστάκι, άσπρισε και καταλάβαμε ότι μεγάλωσε. Με τον κύριο Ψιάνο. Μεγαλώσαν μαζί, δηλαδή ο κύριος Ψιάνος μεγάλωσε. Και κόπηκε σήμερα, εντάξει, μια τιμητική θα σου δώσω. Καθαρίζω εγώ. Και άρχισε να κυκλοφορεί ο δίσκος και έκανε και επιτυχία και έκανε κάτι εμφανίσεις. Και κάπου διάβασα η Άννα Μαρία, λέει, είναι ο θηλυκός Ρουβάς. Άκου στίχο. Θα σου κάνω μακαρόνια με κύμα για να φας. Εντάξει ρε, με κάποια κιλά εδώ πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Άκου, λέει, Άννα Μαρία είναι ο θηλυκός Ρουβάς. Και λέω γιατί υπάρχει και ασυνικός Ρουβάς. Όχι, μη γελάτε και καλά. Απλά ο Ρουβάς είναι ένας. Τι ασυνικός και θηλυκός. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι χώρισα με την Άννα Μαρία, δεν πήγε αυτή η σχέση. Αλλά από εκεί είχα άλλο πρόβλημα. Άρχισα να αρέσω και στις ηλικιωμένες. Γελάει. Αυτό το δράμα μου λέω εγώ. Ακούστε μια τρυφερή. Ακούστε μια... Πάλι το βάλα την αρχή ρε. Ακούστε μια τρυφερή ιστορία με μια ηλικιωμένη. Ήτανε καλοκαίρι. Πάμε ρε μεγάλη. Τώρα πρέπει να παίξεις, δεν παίζεις. Ήταν πρωί Αυγούστου. Κοντά στη Ροδαυγή. Βγήκα να πάρω αέρα στην ανθισμένη γη. Να. Ωραίος. Εκείνη την περίοδο λοιπόν έχω πάρει εγώ ένα αμάξι, ένα Mini Cooper από τα μεγάλα και το στρώνω. Και μου έχουν πει τώρα από την εταιρεία, για να το στρώσεις καλά, πρέπει να αλλάζεις ταχύτητες στις 3.000 στροφές. Πού να βρω εγώ δρόμο με 3.000 στροφές. Έχω βάλει πρώτη και πάω. Βλέπω μία δεξιά, όπου εδώ είμαστε, χακ, και γράφω μία. Πιο κάτω μία αριστερά. Την κάνω, 2. Κάποια στιγμή σε 120 στροφές είχαν περάσει 6-7 ώρες. Δεν πάει έτσι. Και πλακώνω το Mini Cooper, πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, μεσημέρι, είμαι στο Λαγονίσι. Και εκεί που πάω στην παραλιακιά, βλέπω μια μεγάλη ταμπέλα έτσι με κεφαλαία γράμματα, Κάντινα στα 500 μέτρα.
γιατί δεν κάνω, ρε, τι γίνεται εδώ. Κάτι παίζεται εδώ. Πιο κάτω, βλέπω μια άλλη ταμπέλα μεγάλη. Κάντινα στα 300 μέτρα. Λέω γάμο του. Κάτι παίζεται εδώ, πρέπει να πάω, δεν γίνεται. Τι κάνω. Πιο κάτω, κάντινα στα 200. Κάντινα στα 100, κάντινα στα 50. Την κάνω και πέφτω πάνω σε μια καντίνα. Και λέει μαλάκες. Μια πινακίδα ότι έχει καντίνα εδώ πιο κάτω, δεν μπορούν να βάλουν. Θα προειδοποιήσουμε. Τίποτα αυτή. Τράβα κοπέλα μου. Φερούλης κοντά μας, μας θυμάει σήμερα την παρουσία του. Πώς και δεν έχεις υπηρεσία εγώ σήμερα. Πώς και είσαι μέσα τέτοια μέρα. Πέρα που συνέρχομαι, να κάνω καμιά μπουτιά και έτσι. Και πάω και τι να δω. Η θάλασσα λάδι, κόσμος πολύς. Λέω δεν κατεβαίνω να βουτήξω. Κάνα ρολόι, κάνα πορτοφόλια που κάνα που τον έχει πάρει ο ύπνος. Και κατεβαίνω και τι να δω. Η κυρία αυτή, 75 ετών, ξαπλωμένη στην παραλία, στην αμμουδιά, αλυμένη από πάνω μέχρι κάτω με καροτίνη και γύρω της μαζεμένη ένα σωρό λαγί. Τι είχε γίνει τώρα. Το λαγονίσι είναι τίγκα στο λαγό. Είχανε μυρίσει την καροτίνη και είχαν μαζευτεί εκεί. Λέω ρε γαμώτο, τι να κάνω τώρα, πώς θα την πλησιάσω. Πάω κοντά, κάνω έτσι. Φεύγουν οι λαγοί, μένει ένας. Λέω κουφός είναι ρε γαμώτο, τι γίνεται. Ήτανε κουνέλι. Πάω πάλι κοντά, κάνω έτσι. Έγινε λάθος. Αυτή τρελάθηκε. Σηκώνεται πάνω και μου λέει αγόρι μου, εσένα περίμενα σε όλη μου τη ζωή. Αλλά εντάξει, 75 ετών μεγάλη, τι να σου πω. Αλλά ένα κορμί, άκαλμα, ένα πόδι, πέτρα. Δεν δαγκωνώ, έλα τον φοβάσαι. Ένα βυζί, πέτρα. Νεφρά, πέτρα. Τίγκα στην πέτρα. Φοβάται το παιδί. Μπήκε με τα κανονικά μου μαλλιά και φοβήθηκε. Πριν με την περούκα την καραφλή δεν φοβάταν. Και με παίρνει έτσι όπως ήμουνα και με πάει πιο κάτω εκεί σε μια ψαροταβέρνα και πλακώνουμε κάτι λιθρίνια, κάτι μπαρμπούνια, κάτι γάβρους, κάτι σε αργούς, κάτι σε γρήγορους, κάτι σε πιο αργούς, κάτι σε πιο γρήγορους και την κάνουμε ταράτσα. Και έτσι όπως την έχουμε κάνει ταράτσα, έρχεται μια κυρία να πλώσει τα ρούχα επάνω. Τρελάθηκα στην ταράτσα τη δικιά μου να μου. Κάνω έτσι, πέφτει κάτω αυτή και σπάει δεξί γόνατο, εδώ μυρό, λεκάνη, καζανάκι και μπιτέ. Και λέω δεν γίνεται, δεν πάει άλλο αυτή η ζωή. Και παντρεύτηκα και μπήκε στη ζωή μου το πρόσωπο αυτό, για το οποίο θα τραγουδήσω τώρα, το οποίο μου έκανε πολλά. Και κάποια στιγμή είπα θα ξυπνήσει κάποιος στο μπουζουξί. Παναγιώτης Τσαμπανάκης κοντά μας ήρθε από τη Θεσσαλονίκη σήμερα για μας. Το πρόσωπο αυτό λοιπόν μου έκανε πολλά. Και έτσι κάποια στιγμή έφτασα στο σημείο να πω σκοτώστε την και πάρτε την από μπροστά μου. Δεν είναι η γυναίκα μου αυτή, είναι η πεθερά μου. Στο σπίτι μου εγώ περνάει στο τούκου, απέκτησα και πρόβλημα και δεν μου κάνει κουκού. Ούτε μέσα στο σπίτι μας να κλάσουμε μπορούμε και φτιάχνει όλο γιγαντές έτσι για να βριστούμε. Σκοτώστε την και πάρτε την από μπροστά μου. Δεν είναι η γυναίκα μου αυτή.
καινούργιο δίσκο που θα κυκλοφορήσει σε λίγες μέρες και έχει τίτλο «Είμαι φάλτσος». Θα το πάρετε για να απονομήσουμε κι εμείς.